κυρίες και κύριοι, έφτασε η ώρα της Κύπρου μας. Την Κύπρο εκπροσωπεί ο 12χρονος Γιώργος Ιωαννίδης με το τραγούδι του «Η μουσική δίνει φτερά». Έχει χαρακτηριστεί ως ο πιο δημοφιλής του διαγωνισμού και σίγουρα απόψε ο Γιώργος με τα φτερά της μουσικής του ζει το μοναδικό του όνειρο. Μαζί με τον Γιώργο στη σκηνή είναι η Θάλη Ιωαννίδου, η Σωσάνα Τομάζου, η Άντρη Κούκου, η Γιάννα Άχα και η Ιωάννα Καμένου. Οι χορογραφίες ανήκουν στην Αντιγόνη Τασουρή. I'm Yours and I'm from Cyprus. My song is called Music Gives Wings. Η μουσική δίνει φτερά. Καλή επιτυχία στο Γιώργο μας, καλή επιτυχία στην Κύπρο. From Cyprus. Τραγούδια δυνατά, μια ζωή που θα τραγουδώ. Νότες σαν πουλιά να πετούν ψηλά στον ουρανό. Μα εγώ ξέρω τι να πω. Μονάχα ξέρω να τραγουδώ. Βλέπω γέλιο και χαρά, τυβούν τα χέρια δυνατά σε ένα κόσμο μαγικό. Μουσική δίνει φτερά σε όλου του κόσμου τα παιδιά. Μια ζωή θα τραγουδώ. Εγώ δεν ξέρω τι να πω. Μονάχα ξέρω να τραγουδώ. Βλέπω γέλιο και χαρά, τυπούν τα χέρια δυνατά σε ένα κόσμο μαγικό. Μουσική δίνει φτερά σε όλου του κόσμου τα παιδιά. Μια ζωή θα τραγουδώ. Βλέπω γέλιο και χαρά, τυπούν τα χέρια δυνατά σε ένα κόσμο μαγικό. Μουσική δίνει φτερά σε όλου του κόσμου τα παιδιά. Μια ζωή θα τραγουδώ. Μπράβο στο Γιώργο μας, μπράβο. Για να δούμε τι θα γίνει στη συνέχεια και εδώ η κυπριακή ομάδα.